Γεια σας παιδιά, GMK εδώ και αυτό που βλέπετε δεν είναι τόσο πολύ σαν commentary βίντεο αλλά πιο πολύ για να δείτε το gameplay αυτό. Παίζω Stick and Stones στην Hijacked και είναι αρκετά εντυπωσιακό gameplay. Έχω μπει στο τέλος του παιχνιδιού, μένει ένα λεπτό σχεδόν. Έχω 10, 15 και το συνολικό σκορ του πρώτου είναι 100. Αλλά ναι, θα γίνει μια έκπληξη στο τέλος. Νομίζω ότι φαντάζεστε όλοι για να το λέω τώρα. Έχω να σας πω και δύο πραγματάκια. Το ένα είναι το ότι συχνά μου ζητάτε από comment και από μηνύματα που μου στέλνετε στο YouTube να σας κάνω ad. Κάποιους σας έχω κάνει, αλλά είναι αρκετά τα μηνύματα και κάποιοι μου λέτε να σας κάνω ad χωρίς να μου λέτε καν το PSN σας. Γι' αυτό αν ναι, κάντε με εσείς ad. Θα σας γράψω και τα δύο μου account στο description. Πιο πολύ παίζω από αυτό το account που είναι και στο βίντεο που λέγεται GMK27 Pavla. Αλλά και από το άλλο μπαίνω. Ναι, αυτό. Θα σας κάνω μια σειρά που θα παίζω μόνο με άτομα που δεν ξέρω. Διάφορα game modes. Ναι, αυτά ήθελα να σας πω. Το gameplay πιστεύω να σας άρεσε. Είναι random. Ναι, δεν είναι γράψει πάρτι. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, comment, κάντε μου και subscribe. Δείξτε το και στους φίλους σας και ναι. Αυτά. Δεν είχα κάτι άλλο να σας πω. Μόλις νίξα.